Κορώνα. Καλύτερα. Οκ, λοιπόν, ξεκινάμε. Μάικ παίχτης, Μάικ παίχτης. Πάμε να δούμε. 30-30. Παίχτη γάμισε! Βλέπω μάγκες, είναι εδώ το παίχτη. Πάρε να τη μούτσα μου στα χέρια σου και παίχτη. Κοίταξε μαλάκα μου, εδώ σου λέω τώρα. Πως μαλάκες έχει πάει, πάνε κάτι φορά. Κοίταξε, είναι γραμμένα θα στο πω και αύριο. Το κόλλο σου έχω κάνει μαθητικό που είναι τετράπιο. Εγώ καταλάβες μαλάκα μου να κάνει. Να στέλνε μαλάκα μου αυτή τη μαμπασάκι. Λοιπόν, ακούνε φοράς παλιά τα κούνια. Κοίταξε με κάγκρου μαλάκα με ζουζούνα. Λοιπόν, κοζάνι σαλόνικα και κοζάνι. Είναι μαγκαγκέμα δεν φοράει το φουσάνι. Κολούμπια φοράς, Δεν πίνεις. Προσέξτε! Ο παίκτης είναι εδώ και το στόμα του κλείνει. Το δημαρχεύει κάποιος νομίζεις ότι ταυτίζει κοκαίνη. Είναι τελείως μάτ, νικόμενα πριν την ώρα του ψεύχει του Jurassic Park. Το κατάστασίας δεν μπορείς να μου τιμείς. Έχεις το σπίτι της μαλακίας. Έχει εδώ πέρα κάτι ήλιο το μουνί. Το μενοφρίκι μόνο θα την γράφει το μητεριστή. Λύνει καρδιά για τις αφώσεις σε βρουσούζεις. Αν και τα βρω εδώ θα το πάρε νορμάλ. Γιατί δεν του κουνήτους να τους κλειώσετε στο 8 Mile. Πούρα στρέλα, όλο μοιάζει με καμμένη κοπέλα. Αυτή πίσω κάτι αγόρι πάνε σε από Μανουέλα. Κατάλαβες παράδειγμα, σπότα. Είσαι τότε χωρίς τρία σ' αυτή με το διτσότα. Όσο δίνω να το στήκας μου και βγαίνει μάγκα αυτό. Κατάλαβες μαλάκα μου να είσαι σαραπάς. Μ' αυτό να το μαλλί μαλάκα μοιάζεις με παπάς. Πάνε σπίτι μα και παραμάντα ράσα. Θέλω να σου πω, πήρες μαντοπούλο και πίσω κολλητό. Για πίσω κολλητό, οκ. Αφαλώς θέλει να με γαμίσει γιατί είναι γκέι. Και κάνεις τον καιρό σου, με λες το μαλάκα μα δεν έχεις το Θεό σου. Σε κάνω πλακινό, στην ευθύντες να κάνεις πάνω το καπέλο. Αρκετά, δεν είναι απ' την κάτω την εμαρμέλα. Πίνω μόνο το ένα μου σαν να έχουν αυδέλα. Δεν μάθουν εμένα, σου έπιω με γιατί να το πουλί μου είχε κοιτιά δεν το περνούσε στα αλκοδιές. Το πάρει δεν νιώθει και πόνει για φέλα και πάλι το κάνει και σε σκοτώνει. Μαλάκα που δεν σου είπα, έχω μυαλά μου πάλι που με σούξες και το μαζίνεις στο μυαλό σου από το πάτωμα. Παίχτη γάμισες! Όσοι θέλουν να περάσει και μόνο όσοι θέλουν να περάσει στον επόμενο γύρο, ο Μάη φωνεί με το 1-2-3. Όσοι θέλουν να περάσει στον επόμενο γύρο, δηλαδή στο τελικό ο παίχτης, και μόνο αυτή φωνεί με το 1-2-3. Παίχτης! Παίχτης! Εμένα δεν μου φάνηκε πολύ ξεκάθαρη η φωνή σας. Αλλά να σας πω τι συμβαίνει. Σας είπα και πριν ότι σε περίπτωση ισοψηφίας είναι διπλή η ψήφο σας. Όταν όμως είναι 3 και 1, περνάει στο τελικό παίχτης.